το έργο Into the Blue. Είναι ένα project φωτογραφικό. Ασχολείται με το γυμνό σώμα. Είναι βαθιά επηρεασμένο από το αρχαίο ελληνικό κλασικό γυμνό, από το Yves Klein, το Atomic Blue, όπως επίσης και από την φωτογλυπτική του Rodin. Είναι μια σειρά φωτογραφιών η οποία βασίζεται στη μεθοδολογία του layering, το ότι φτιάχνω εικόνες μεμονωμένα από σημεία σώματος, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσω ένα κολάζ ή διαφορετικά ένα ολοκληρωμένο σώμα. Φωτογραφίζω ένα συγκεκριμένο σημείο του σώματος, το βαπτίζω παραδείγματος χάρη σαν γόνατο, χρησιμοποιώντας το όμως δίπλα σε μία άλλη εικόνα την οποία την έχω βαπτίσει κάπως διαφορετικά, δημιουργεί ένα καινούριο σημείο του σώματος, το οποίο μπορεί να είναι ένα πλευρό ή οτιδήποτε άλλο. Με αυτόν τον τρόπο, όπως είπα πιο μπροστά, συνθέτει ένα ολοκληρωμένο σώμα. Το υλικό είναι φτιαγμένο σε μορφή σάντουιτς μέσα σε plexiglass, μεγάλες διαστάσεις με πολύ γυαλιστερά print, με στόχο την αντανάκλαση του θεατή μέσα στο ίδιο το έργο. Από εκεί πήραμε και την ιδέα για τα βάζα. Ναι, και κάπως έτσι ξεκίνησε και η ιδέα με τα βάζα, τα οποία και αυτά πλαισιώνονται από δύο στοιχεία, το γυαλί, με ενδιάμεσο στοιχείο εσωτερικά, ένα κομμάτι καουτσούκ, το οποίο και στεγανοποιεί αυτή τη μορφή του σάντουιτς. Η ιδιαιτερότητα με αυτά τα βάζα είναι ότι μπορεί ο καθένας να τα πλάσει και να δημιουργήσει, να δώσει τη μορφή και φόρμα έτσι όπως αυτός την ορίζει. Φωτογράφοι επαγγελματίες στην πραγματικότητα, κάνουμε διαφημιστική φωτογραφία και προσπαθούμε να δώσουμε μια άλλη ματιά. Τα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι κυρίως ξύλα, πούντρα βλακιά και MDF, όπως επίσης και τσιμέντο το οποίο το χυτεύουμε μόνιμα σε καλούπια. Επίσης χρησιμοποιούμε μεταλλικούς συνδέσμους που κατόπιν τους βάφουμε. Όλα αυτά το μοντάρισμα γίνεται στο δικό μας στούντιο, εκτός από το κόψιμο της ξυλίας, το οποίο το δίνουμε σε ένα συνεργάτη μας. Η έμπνευσή μας είναι από οπουδήποτε, δηλαδή από σκηνές που βλέπουμε στον δρόμο μέχρι κάτι που έχουμε ζήσει, μέχρι μια εικόνα που βλέπουμε από το παράθυρό μας. Δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, ούτε ένας χώρος συγκεκριμένος ο οποίος εμπνεόμαστε. Δηλαδή μπορεί να είναι οτιδήποτε, μια μουσική. Αυτά που κάνουμε είναι ουσιαστικά βιωματικές εμπειρίες κάπως, δηλαδή μεταμορφώνουμε τις εικόνες που βλέπουμε σε κάποια αντικείμενα, τα οποία είναι και χρηστικά. Τέχνη είναι κάθε επιθυμία σου να εκφραστείς. Και πάλι το ίδιο, δηλαδή, η μεταμόρφωση μιας σκέψης σου σε κάτι πιο υλικό. Να εκφράσεις δηλαδή, το συναισθηματικό σου του κόσμου με έναν υλικό τρόπο. Και το πετυχημένο design είναι αυτό που μπορεί να συγκινήσει και το υπόλοιπο κοινό, τον τρόπο που συγκινεί και εσένα. Δηλαδή βλέποντάς το να έχεις και εσύ με ένα αίσθημα για αυτό το πράγμα που βλέπεις, να χαίρεσαι, να λυπάσαι, να ζεις δηλαδή και εσύ κάτι από το αντικείμενο. Να ζεις και εσύ μαζί με το αντικείμενο που βλέπεις και που έχεις και που αγοράζεις τελικά και χρησιμοποιείς κάθε μέρα. My work is mainly influenced by 20th century design, classic 20th century design, mainly surrealist, and also ancient Greek. It's I like to use modern materials like plexiglass, and classic 20th century, mid-20th century shapes. I like the juxtaposition of natural materials with man-made materials. My influences are, as I said, ancient Greece. I find it very beautiful and inspirational. The plaster lamps I designed, they have emotional content for me. This, for example, is called Love Bomb. I wanted to make something which I felt produced an emotion which connects with people. I prefer to make something which is
useful. In that way, I feel some sort of satisfaction. Anything can be art. If the artist calls it art, it's art. I don't like to say whether my work is art or not. It's up for the beholder to say. Θα συνεχίσουμε να παρουσιάζουμε φρέσκες ιδέες, νέους δημιουργούς, να παρουσιάζουμε installations, performances, γενικά να είναι ένας ζωντανός οργανισμός, να γίνει εδώ ένας πυρήνας έκφρασης και ανταλλαγής ιδεών. Διότι πιστεύω ότι στην παρούσα κατάσταση το μόνο αντίδοτο στην αβεβαιότητα και σε όλη αυτή την πραγματικότητα που βιώνουμε, το μόνο που μπορεί να μας βγάλει από την απεσιοδοξία είναι η φαντασία, είναι οι φρέσκες ιδέες και η τέχνη φυσικά, η οποία ομορφαίνει τη ζωή.